της φύσης. Γιατί δεν ρώτησες ποιον πας να κατακτήσεις. Για να νιώτησες σου νιώτησες σαν μοιάσματα της φύσης. Γιατί δεν ρώτησες ποιον πας να κατακτήσεις. Μαύρα σύννεφα πολέμου απλώνονται πάνω από την Ευρώπη. Ο ναζιστής δικτάτορας της Γερμανίας, ο Αδόλφος Χίτλερ, είναι έτοιμος να υλοποιήσει τα καταστροφικά του σχέδια. Ένας είναι ο στόχος του, να υποτάξει όλη την Ευρώπη κάτω από την ναζιστική του πότα. Σύμμαχο και βοηθό βρίσκει τον Μπενίτο Μουσολίνι, τον ηγέτη της φασιστικής Ιταλίας. Ο Χίτλερ μαζί με τις αφορμές βρίσκει ευκαιρία και κατακτά διαδοχικά Αυστρία, Ουγγαρία, Τσεχοσλοβακία και Πολωνία. Οι Άγγλοι και οι Γάλλοι αναγκάζονται να κηρύξουν τον πόλεμο στη Γερμανία για να σταματήσουν αυτή την άσκοπη και παράλογη επίδειξη δύναμης. Οι Γερμανοί απάντησαν και εισέλαβαν σε Σουηδία, Δανία, Ολλανδία και Βέλγιο. Ο κόσμος βλέπει με έκπληξη και οδύνη την ανίκητη γερμανική στρατιά να καταλαμβάνει τη μία χώρα μετά την άλλη χωρίς καμία αντίσταση. Η Γαλλία είναι ο επόμενος στόχος του Χίτλερ. Οι Γάλλοι οχυρώνονται στην περίφημη γραμμή Μαζινό. Ο Χίτλερ με έναν ιδιοφυή στρατηγικό σχεδιασμό εισβάλλει στη Γαλλία από τα σύνορα του Βελγίου.
Μέσα σε 2 μέρες οι Γερμανοί κάνουν παρέλαση στο Παρίσι. Απελπισία και απογοήτευση πλημμυρίζει τα στήθη όσων ανθρώπων είναι υπέρ της δημοκρατίας και της ελευθερίας. Οι μόνες χώρες πλέον που έχουν μείνει ελεύθερες στην Ευρώπη είναι η Ρωσία, η Αγγλία, η φασιστική Ισπανία, η οποία θα μείνει ως το τέλος του πολέμου ουδέτερη, και μια μικρή φτωχή χώρα στην νοτιοανατολική Ευρώπη, που τη λένε Ελλάδα. Veramente Napolitano, ο πόλεμος είναι φρικτός. Εσύ μαχαίρωσες το πάνω, μετά σε σκότωσε κι αυτός. Τώρα τι είμαστε αγκαλιασμένοι, όπως το θέλεις ο Θεός. Να μιλάει αδελφομένη, μαύρη λευκή ένας λαός. Τώρα κι είμαστε αγκαλιασμένοι, όπως το θέλεις ο Θεός. Να μιλάει αδελφομένη, μαύρη λευκή ένας λαός. Εσύ στην Νάπολη βαραίνει, κι αυτός ψαράς στο εξωτερικό. Να μας πεις δεν θα καταφέρεις, πως φτάσατε στο φωνικό. Τώρα κι είμαστε αγκαλιασμένοι, όπως το θέλεις ο Θεός. Να μιλάει αδελφομένη, μαύρη λευκή ένας λαός. Τώρα κι είμαστε αγκαλιασμένοι, όπως το θέλεις ο Θεός. Να μιλάει αδελφομένη, μαύρη λευκή ένας λαός. Μαύρη λευκή ένας λαός. Μαύρη λευκή ένας λαός. Αγροφόρε τα έρευνα τροπουμένων, όσου λιέουν καθήλες στην έπαση, εντός αντίος θαρρύνας τον έσωρα. Ούτως αλλιές μεγάλο μάτι στην Μητριέ, Χριστόν τον Θεόν νικέτευε, δωρήσαστε ημί το Μέγα έλεος. Thank you.